Γιατί σε γαμόμανος ρε μαλάκα, γι' αυτό σταμάτησα. Σταμάτα να ασχολείσαι μαζί μου να κάνω τη δουλειά μου ρε φίλε. Σταμάτα να ασχολείσαι μαζί μου να κάνω πιο ήρεμα τη δουλειά μου ρε φίλε, να έχω πιο πολύ ωραία. Μαλάκα, τι θεός ρε μαλάκα. Πόσο θεός είναι ρε μαλάκα. Πόσο θεός είναι ρε μαλάκα. Πάμε μία και στο πιο γρήγορο, πάμε στο πιο γρήγορο. Πάμε. Γιατί σε γαμόμανος ρε μαλάκα, γι' αυτό σταμάτησα. Σταμάτα να ασχολείσαι μαζί μου να κάνω τη δουλειά μου ρε φίλε. Σταμάτα να ασχολείσαι μαζί μου να κάνω πιο ήρεμα τη δουλειά μου ρε φίλε, να έχω πιο πολύ ωραία. Πάμε πάλι. Γιατί σε γαμόμανος ρε μαλάκα, γι' αυτό σταμάτησα. Σταμάτα να ασχολείσαι μαζί μου να κάνω τη δουλειά μου ρε φίλε. Σταμάτα να ασχολείσαι μαζί μου να κάνω πιο ήρεμα τη δουλειά μου ρε φίλε, να έχω πιο πολύ ωραία. Πάμε άλλη μία. Γιατί σε γαμόμανος ρε μαλάκα, γι' αυτό σταμάτησα. Σταμάτα να ασχολείσαι μαζί μου να κάνω τη δουλειά μου ρε φίλε. Σταμάτα να ασχολείσαι μαζί μου να κάνω πιο ήρεμα τη δουλειά μου ρε φίλε, να έχω πιο πολύ ωραία. Μαλάκα, μαλάκα το άρρωστο. Καλησπέρα και καλή βραδιά.